Τρίτη 12 Τετάρτου, ώρα 10. Ο μαύρος γάτος ζωντανεύει τους χειρότερους σου εφιάλτες. Haunted Tube. Ξεκάθαρα μια γυναικεία φιγούρα στο βάθος. Δεν βγάζει φώτο. Από τα πιο έντονα φαινόμενα και χωρίς να κάνουμε ερωτήσεις. Πού έρχεται? Μέσα από τους τοίχους. Ακούγεται ξεκάθαρα. Με τράβηξε και μάλλον το έχω, όχι μάλλον, ναι, το έχω καταγράψει. Ανατρίχιας. Ναι, κάνεις εδώ μαζί μου. Αντώνη! Μέσα στην Ελλάδα υπάρχουν μέρη που θεωρούνται στοιχειωμένα. Εμείς θα επισκεφτούμε μερικά από αυτά. Haunted Tube. Εκεί που οι κάμερες βλέπουν περισσότερα από τα μάτια.